υπεροράν μεν σαρκός παρέρχεται γάρ. Επιμελείστε δε ψυχής πράγματος αθανάτου. Αυτό ακούσαμε, αγαπητοί μου αδελφοί, σήμερα στο απολυτίκιο της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας, που προβάλλει η Εκκλησία μας ως παράδειγμα, ως υπόδειγμα για μας τους ανθρώπους, την πέμπτη αυτή Κυριακή των Ιστιών. Να ξεπεράσουμε το σαρκικό φρόνημα και να ασχοληθούμε με την ψυχή μας, αδελφοί. Αυτό μας διδάσκει η Αγία μας Εκκλησία, όχι μόνο με λόγια, αλλά και με παραδείγματα Αγίων ανθρώπων. Τι είναι το σαρκικό φρόνημα? Το φρόνημα της σαρκός. Είναι όταν ο άνθρωπος απολυτοποιεί τον εαυτό του, τη σάρκα του, το σώμα του, και απομακρύνεται από το Θεό. Είναι όταν ο άνθρωπος δίνει όλη τη μέριμνά του και τη φροντίδα του μόνο για αυτό το οποίο παρέρχεται το σώμα και δεν ασχολείται με αυτό που είναι αιώνιο και θα υπάρχει πάντοτε, την ψυχή. Σαρκικό φρόνημα είναι όταν ο άνθρωπος αποστρέφεται το θέλημα του Θεού, δεν φρονεί τα του Θεού. Ο ίδιος ο Χριστός το έχει πει και μάλιστα στον μαθητή του, τον Πέτρο, ου φρονείς τα του Θεού, αλλά τα των ανθρώπων. Και εμείς πολλές φορές φρονούμε όχι αυτά που θέλει ο Θεός, αλλά τα των ανθρώπων. Πώς γεννιέται μέσα μας το σαρκικό φρόνημα? Εδώ, αγαπητοί μου αδελφοί, θα ακολουθήσουμε τους μεγάλους πατέρες της Εκκλησίας μας που μας διαφωτίζουν σε αυτά τα ζητήματα. Ο Θεός έδωσε την ειδονή στον άνθρωπο, την ειδονή, την ευχαρίστηση. Αλλά αυτή την ευχαρίστηση που έδωσε ο Θεός είναι η ειδονή της ψυχής, η ειδονή του νοερού της ψυχής, του νου της ψυχής. Αυτή μας έδωσε. Και όποιος την ζήσει αυτή την ειδονή δεν νοιάζεται για τις ειδονές του σώματος, για τις ειδονές των αισθήσεων. Ο πονηρός λοιπόν αυτή τη μεγάλη επιθυμία που έχει ο άνθρωπος, την ειδονή, την ευχαρίστηση, τη διαστρέφει. Αντί να ασχοληθεί με την ειδονή της ψυχής, πηγαίνει στην ειδονή των αισθήσεων. Αυτή είναι η διαστροφή. Και ακολουθώντας τις ειδονές των αισθήσεων, τι παίρνει, τι λαμβάνει ο άνθρωπος? Την οδύνη. Γι' αυτό και κανένας άνθρωπος που έζησε τις ειδονές του σώματος δεν γέμισε εσωτερικά, δεν αισθάνθηκε αυτή την πληρότητα, αυτό το γέμισμα που μόνον η ειδονή του πνεύματος, η ειδονή της ψυχής γεμίζει τον άνθρωπο. Αυτά, αγαπητοί μου αδελφοί, τα έζησε η Οσία Μαρία. Έζησε τις ειδονές του σώματος και γι' αυτό δεν μπόρεσε να βρει αυτή την πληρότητα και την ευτυχία και στράφηκε στο Θεό. Και πώς στράφηκε στο Θεό? Πηγαίνοντας στην έρημο, στην κακοπάθεια, στην νηστεία, στην άσκηση και στην προσευχή. Αυτά συμβαίνουν επειδή ο άνθρωπος, εάν έχει το σαρκικό φρόνημα, δεν μπορεί να αισθάνεται ειδονή, δεν μπορεί να αισθάνεται την ευτυχία που δίνει ο Θεός στις ψυχές των άνθρωπων. Και πώς μπορούμε να διώξουμε το σαρκικό φρόνημα? Το σαρκικό φρόνημα το διώχνουμε, αδερφοί μου, αποκτώντας το φρόνημα του Αγίου Πνεύματος, το φρόνημα του Θεού. Και πώς το αποκτούμε? Με απλούς τρόπους. Πρώτον, να γνωρίσουμε τι θέλει ο Θεός. Μπορούμε να το γνωρίσουμε? Βεβαίως και μπορούμε, γιατί μας έδωσε τις εντολές Του. Γιατί μας τις έδωσε? Για να ξέρουμε τι θέλει. Ου φωνεύσεις, αυτό θέλει. Ου μοιχεύσεις, αυτό θέλει. Αγαπάτε αλλήλους. Αυτό θέλει ο Θεός. Τι άλλο θέλει? Αγαπάτε και τους εχθρούς ημών. Όχι μόνο αλλήλους, όχι μόνο αυτούς που μας αγαπάνε. Αυτό λοιπόν είναι το θείο θέλημα. Οι εντολές του Χριστού. Και τηρώντας αυτές τις εντολές, αρχίζει πλέον να μπαίνει μέσα μας το φρόνημα του Πνεύματος, το φρόνημα του Θεού, και να σκεφτόμαστε έτσι. Και επειδή είναι δύσκολο να τηρήσουμε τις εντολές,
ο Χριστός μας δίνει και μια επιπλέον βοήθεια. Πώς λέμε στην τηλεόραση η βοήθεια του κοινού, εδώ έχουμε τη βοήθεια του Χριστού. Ποια είναι αυτή η βοήθεια? Τα μυστήρια της Εκκλησίας. Εγώ δεν μπορώ να τηρήσω τις εντολές του Χριστού. Έρχεται όμως το μεγάλο μυστήριο της Ιεράς Εξομολογήσεως και καθαρίζω την ψυχή μου. Έρχεται το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας και παίρνω μέσα μου τον Χριστό και έτσι με αυτόν τον τρόπο, με τη βοήθεια του Χριστού, τηρώ τις εντολές του. Αποκτώ το φρόνημα του Πνεύματος, το φρόνημα του Θεού και διώχνω το φρόνημα της σαρκός, γιατί αυτά τα δύο είναι αντικείμενα. Ο Απόστολος Παύλος λέει το φρόνημα το σαρκικό είναι έχθρα στο Θεό και το φρόνημα της σαρκός και το φρόνημα του Πνεύματος αντίκυνται αλλήλεις. Είναι μεταξύ τους αντίθετα. Αγαπητοί μου αδερφοί, νομίζουν μερικοί ότι η σαρκολατρία είναι κάτι, ένα γνώρισμα της εποχής μας. Μεγάλο λάθος. Πάντοτε υπήρχε. Πάντοτε υπήρχε. Η Οσία Μαρία η Αιγυπτία έζησε τόσους αιώνες πριν. Τα ίδια πράγματα κάνουμε όταν αποκτούμε το φρόνημα της σαρκός. Αυτό όμως που μας διδάσκουν οι Άγιοι της Εκκλησίας μας και οι παλαιοί και οι σημερινοί είναι ότι με το φρόνημα της σαρκός δεν μπορεί να γεμίσει ο άνθρωπος. Γι' αυτό και χρειαζόμαστε να αποκτήσουμε το φρόνημα του Αγίου Πνεύματος, το φρόνημα του Θεού, και τότε θα δούμε και θα γευτούμε ο καθένας στον εαυτό του ότι αυτό που δίνει ο Θεός είναι ασύγκριτο με οτιδήποτε μπορεί να μας δώσει η ύλη και οι αισθήσεις. Αμήν.